Στέλιο, έφτασε στο Μόναχο και τώρα είναι ο δρόμος της επιστροφής. Πώς ήταν μέχρι τώρα το ταξίδι σου? Καταρχήν ευχαριστώ για την υποδοχή. Εντάξει, η προσπάθεια είναι μια τιτάνια προσπάθεια. Πιστεύω ότι η επιστροφή είναι και τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσει. Είμαι αισιόδοξος ότι θα πάνε όλα καλά. Μέχρι τώρα τα πράγματα πήγαν καλά, ήταν σε κάποια σημεία που είχες προβλήματα ή όχι? Καθόλου. Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Φαντάζομαι ότι είσαι ικανοποιημένος και από τον κόσμο που είναι δίπλα και από τους φίλους του site που ήρθαν και όλο το team δουλεύουμε πάρα πολύ καλά. Εντάξει, προβληματάκια μικρά υπάρχουν, αλλά τα συζητάμε και τα ξεπερνάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, στο καλό δρόμο. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Όλα που πάτε, πώς είναι να βλέπετε ένα ποδηλάτη από τα Τρίκαλα μέχρι στο Μόναχο στη Μάρια απλά? Για μένα είναι ένας μεγάλος άνθρωπος, αρχίζει τα όρια ενός θαύματος να διανύσει τόσες χιλιάδες χιλιόμετρα με τα μέσα από 7 πόλεις, χιλιάδες χωριά. Πραγματικά το θαυμάζουμε και παρακαλούμε τον χρόνο του για αυτό το λόγο. Πιστεύετε ότι στέλνει ένα διαφορετικό μήνυμα της σημερινής Ελλάδος στη Γερμανία? Γιατί υπάρχει το θέμα με τις σχέσεις μας, τις ελληνογερμανικές. Ασφαλώς και μάλιστα ο σκοπός για το οποίο έκανε το ταξίδι, δηλαδή και το χαμόγελο του παιδιού, είναι ένα πράγμα που συγκινεί χιλιάδες καρδιές. Ευχαριστώ πάρα πολύ πάντως για την βοήθεια. Εκ μέρους της πρεσβείας εδώ στο Γενικό Προξενείο, κύριε σίγουρα πώς είναι να υποδέχεστε ένα τρικαλινό στην καρδιά της Γερμανίας? Πάρα πολύ ευχάριστο, πάρα πολύ, πώς να το πω έτσι, με μεγάλη έτσι, λαχτάρα να τον δούμε μετά από τόσα χιλιόμετρα που έχει κάνει και με αυτό το στένος και όλα που πήγανε καλά. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι στέλνει ένα διαφορετικό μήνυμα ο ποδηλάτης και στη Γερμανία αλλά και σε όλη την Ευρώπη της σημερινής Ελλάδος? Απολύτως. Ιδιαίτερα αυτή την εποχή χρειάζεται οπωσδήποτε μια έτσι συσπήρωση. Και οπωσδήποτε μας έστειλε πολύ χειρό μήνυμα σε συνδυασμό με το χαμόγελο του παιδιού που είναι φιλανθρωπικός ο σκοπός. Πραγματικά ήταν εκπληκτικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο της Οργανωτικής Επιτροπής, τον Βασίλη τον Καμπαγιάννη. Κύριε Καμπαγιάννη, δρόμος επιστροφής σήμερα. Τα πράγματα πήγαν καλά μέχρι τώρα? Είμαι πολύ ευχαριστημένος, πήγαν πάρα πολύ καλά. Αυτό που είμαι ικανοποιημένος, πατήσαμε το Μόναχο. Και τώρα η επιστροφή είναι πιο δύσκολη, λέτε? Δύσκολη είναι όλη η διαδρομή, όλο το εγχείρημα. Αλλά είμαι ευχαριστημένος που ήρθαμε όλοι οι Έλληνες μια ομάδα των Τρικάλων και κλείσαμε το Μόναχο. Αυτό λέει πολλά. Κλείσαμε το Μόναχο. Εντάξει. Με τη στήριξη Περιφέρεια, Περιφερειακή Ενότητα Τρικάλων, Δήμος Τρικαίων, Δήμος Καλαμπάκας ή Τρίκαλα, Επιμελητήριο Τρικάλων, Μεγάλη Χορηγή, Βιομηχανία Γάλακτος Λαφάρμ, ΣΥΤΑ, Θυγατρική του Εθνικού Οργανισμού Τηλεπικοινωνιών Κύπρου, Αλιάγας, Όμιλος Πετρελοειδών, Κία, Μανώλης Απόστολος, Greco Products, Green Project, Φωτοβολταϊκά, Κωνσταντίνου Παπαστεργίου, Χορηγή, Βοτανικός Κήπος, Λιούλιος Παπαευθυμίου, Λιακούμης, Κοσμήματα Ορολόγια, Bar Bistro Restaurant, Σαντορίνη, Τσιαγκλής, Αλουμίνια και PVC, Ραμ Πληροφορική, Κωνσταντίνος Ζιγουράκης, Παδίθ, Περιβαλλοντική Αναπτυξιακή Δυτικής Θεσσαλίας, Γαλακτοβιομηχανία Όλυμπος, Τσιάρας, Κρίσταλα Τζάμια, Ποδήλατα Φιντούσα, New Win, συνθετικά κουφώματα Αναστογιάννης, Ταβέρνα Ακρόπολης, Οπτικό κέντρο Στράτος Δεβερτζής. Υποστηρικτές: Υπεραστικό κτέλ Τρικάλων, Βάκης Energy, Φωτοβολταϊκά συστήματα, Τζάκια Μεγαρχιώτης, Χάστας Ιωάννης, Βιομηχανικά είδη, Η Βαφή, Καψιόχας και Τζέρας, Φανοποιείο Παρμπρίζ Βράκας Βασίλης, Βιογωνία. Έκφραση, Τεχνική εταιρεία Σεφαρίκας. Το εγχείρημα του Στέλιου στηρίζει και πλήθος τρικαλινών επιχειρήσεων. Τους ευχαριστούμε πολύ.